Οι περισσότεροι επαγγελματίες πιστεύουν ότι οι πελάτες σήμερα, λόγω της τεχνολογίας και της εξάρτησης από τα social media, σκέφτονται πιο έξυπνα και πιο ορθολογικά. Όμως, στην πραγματικότητα, αυτό που συμβαίνει είναι ότι σκέφτονται πιο γρήγορα, πιο συναισθηματικά και με πολύ λιγότερη υπομονή από όσο νομίζουμε. Ο πελάτης σήμερα δεν κάθεται να αναλύσει όλες τις επιλογές. Θέλει να νιώσει άμεσα και γρήγορα ότι αυτό που βλέπει στην οθόνη του είναι ασφαλές, ξεκάθαρο και δεν θα του κοστίσει σε χρόνο για να συνεχίσει το σκρολάρισμα. Το πρόβλημα για πολλούς επαγγελματίες είναι ότι επικοινωνούν μεν σωστά αυτά που κάνουν, αλλά δεν επικοινωνούν το αίσθημα σιγουριάς που χρειάζεται ο άλλος για να αποφασίσει να αγοράσει αυτό που πουλάς. Αν θέλεις να πουλήσεις σήμερα, δεν χρειάζεσαι περισσότερα επιχειρήματα και εστίαση στα χαρακτηριστικά. Χρειάζεται πρώτα να κερδίσεις την εμπιστοσύνη με καθαρή στρατηγική επικοινωνίας, που να απαντά μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα στο ερώτημα του ιδανικού σου πελάτη όταν σκέφτεται «Είναι για μένα αυτό?» και αυτό πρέπει να γίνει μέσα σε δευτερόλεπτα. Αν θέλεις να μαθαίνεις και άλλα τέτοια για το marketing, ακολούθησέ με.